5 λεπτά πρέπει να είμαι έτοιμη γιατί θα πάω να δω θρίλερ. Συχαίνω με τα θρίλερ. Θα πάω σινεμά με το αγόρι μου και θα δω αναγκαστικά θρίλερ γιατί δεν έχει πραγματικά τίποτα άλλο τέτοιο. Αλλά ήθελα τόσο πολύ να βγω. Δεν έχω καν 5 λεπτά γιατί είναι ήδη από κάτω βασικά. Λίγο ρουζάκι. Το επόμενο που θα κάνω θα είναι το lip combo γιατί δεν προλαβαίνω. Απόχρωση 106 από Yves Saint Laurent. Θα βάλω από πάνω το Clinique, αυτό με το πεχά που είναι αυτό. And ready. Είναι από About You και έχουμε κωδικό στο προηγούμενο. Ταινίστηκαν να βάλω γέλιο τώρα ή όχι. Άστο καλύτερα. Θα βάλω. Yes, diva. Το outfit μου είναι αυτό εδώ. And I'm ready. Bye!